Γεια σας παιδιά, το σημερινό βιντεάκι θα είναι να βάψω την Ναταλία, την Αττικαμέλεια και νομίζω ότι την έχετε ακουστά ή μπορεί και να την έχετε φίλη, δεν ξέρω. Πάμε λοιπόν να τη βρούμε. Έλεος, τρόμαξα. Έλεος, πάλι τρόμαξα. Πάμε. Έχω καινούριο πάλι, έχει ξαναπάρει καινούριο μαλλί. Ναι, και τι βρω. Ινώσια Forever Trio. Θέλω να δω τι έχει στα κοσμήματα της Ναταλία και στο μακιγιάζ της. Καταρχάς θέλω να δείξω το γούστο μου στην Ναταλία. Ωραίο στυλ, αλλά να δούμε αν έχει και κάτι πιο ωραίο. Μου άρεσε αυτή η αυτή η φανελίτσα εδώ πέρα. Wow. Πάντως αυτό το στυλ μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό το παντελόνι, αυτό το τζιν, αυτές τις πλατφόρμες και αυτή τη φανέλα είναι τέλεια. Και έτσι και όσο έχει πολύ ωραία ρούχα η Ναταλία. Είναι 43 μα τι, έγινε 43 level. Τι, εδώ έχει έβαλε γαλανά μάτια. Δούμε τι κοσμήματα έχει. Έχει 3 στυλ με κοσμήματα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα μακιγιάζ της. Τι, 2 στήλες, what? Ναι. Έχει πολλές φακίδες και δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσουν καταρχάς καθόλου οι φακίδες. Αλλά είναι θέα η κούκλα της για μένα. Ναι, για μένα είναι πανέμορφη η κούκλα της. Αλλά αν έφυγε, αλλά τις πάνε και οι φακίδες, δεν ξέρω γιατί. Δεν μου άρεσαν καθόλου οι φακίδες, αλλά τις πάνε. Δεν φαίνεται τόσο πολύ, δεν πάντα. Δεν όλο αυτό το κοκκινάκι, το κόκκινο που μας αντίγραψε, νομίζω. Τέλος πάντων, δεν έχει σχέση. Σχεδόν όλες οι κουπέλες του Stardom βάλουν κόκκινο στη μύτη τους και εγώ έβαλα. Όχι, εγώ δεν έβαλα γιατί δεν ήθελα να ξέψω τα χρυσά μου για αυτό το πράγμα. Και φανταστείτε ήταν 22 Star και με 20 πήγα εκείνη τη φανέλα που φοράω, να φανταστείτε ρε παιδιά. Ο Χριστός. Θα την βάλω και από εδώ κάτω. Δεν ξέρω θα είναι όμως από αυτό εδώ κάτω. Δεν την έχω ξαναδοκιμάσει. Αλλά όμορφη φαίνεται, είναι πολύ cute. Ναι. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Θα βάλω αυτό το ροζέ. Αχ, είναι πολύ όμορφη. Γιατί και εγώ να βάλω τα superstar πράγματα. Λέτε. Μαλλιά δεν το συζητώ, έχει πολύ ωραία μαλλιά. Έχει γίνει πόσες φορές superstar, νομίζω. Πήρε καινούργια μαλλιά, μου φαίνεται.
τα φρύδια και θα τις βάλω. Αυτό το μαλλί. Όχ, τι είναι. Όχ, τι όμορφη την έκανα. Θα την κλέψω. Όχι ρε, θα πλάκα κάνω. Μου αρκεί η κούκλα μου. Αλλά είναι πανέμορφη. Ορίστε, έτσι είναι το γούστο μου προς την Ναταλία. Και τώρα παιδιά θα σας δείξω το γούστο μου προς την Ειρήνη 25, όχι, Ειρήνη 1, 2, 3, 4 gold. Και νομίζω θέλω να κάνω trade με την Ναταλία. Επίσης, και εγώ έχω και για το μαλλί το μπεζ. Φώτα κλειστά. Τι. Helen Star. Wow. 17 black. What? Εγώ φοράω κόκκινα μαλλά. Παιδιά, πάμε λίγο στη σουίτα μου. Θα σας δείξω, δεν έχω μαγείας. Μου το πέτυχε τη hacker. Θα την πιστολίσω. Παιδιά, θα σας τραβήξω τα μαλλιά. Δεν μπορώ να τις τραβήξω τα μαλλιά, θα τη βρω καμία ημέρα. Θέλω να τη βρω στο Στάρδολι ή κάπου τους πάντων. Νομίζω Κυπρέα είναι ή δεν ξέρω. Τι κάνει γνώρισα. Λολ. Τι. Λοιπόν παιδιά, πάμε να βάλουμε τα σουπεστάρικα. Αλλά όπως έγινε θέα. Και αν δεν γίνει θα τρώω. Θα τρέλα. Εγώ έχω λίγα μαλάκια. Κρίμα. No, το μαλλί. Oh, shit. Τι είπα τώρα. Όχι. Ελίος. Θέλω να κάνω και λίγο την κούκλα μου, ναι. Δεν θα αρχίσω. Εγώ έχω 4 μαλλιά. Αυτό που σας έλεγα που έχει και η Ναταλία. Αυτό το κοκκινό που το έφτιαξα. Που δεν έφτιαξε η Νικάτα. Βασικά αυτό το μπλε και αυτό. Το καφέ. Να, όπως βλέπετε δεν έχω μακιγιάζ. Μου τα πέταξε. Ναι, μέσα στο προσωπό. Ελίος. Πάμε με τη Superstar. Γράφω. Έτσι είμαι Θεά Αθηνά. Θέλω να βάλω αυτό το μαλλί εδώ. Αυτό. Το πήρα από την Νικολέτα. Μου το έδωσε, μου το πούλησε. Και βουαλά. Παιδιά, δεν ξέρω αν είναι μορφή. Θέλω να τεφώ στον... Θεά είναι. Ξέρετε γιατί είναι έτσι με 2 μαλλιά, γιατί πρέπει τώρα να μείνω καραφλή και μετά να ξαναβάλω το μαλλί μου αυτό και έγινε.
φέρουμε νέο καραφλί για 5 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3, 4, 5. Τώρα δεν θα είμαι καραφλί. Τώρα θα πάμε να βάλουμε τα μαλλιά. Πάλι. Για να μην είναι καραφλί. Και για να φύγουν τα ροζ μαλλιά. Τα κόκκινα, sorry. Ναι. Λοιπόν, όχι τόσο κάτω. Όχι, έτσι. Όχι. Όχι, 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 όχι. Έτσι. Βουάλα, είμαστε έτοιμοι. Τώρα βλέπετε στη φώτο μου, εδώ πάνω, πως δεν έχω τα δύο μαλλιά. Πως δεν έχω τα δύο μαλλιά. Πως. Λοιπόν, το βίντεο ήταν να δείξω την Ναταλία, να την κάνω την Ναταλία και αου, και να φτιάξω λίγο την κούκλα. Είμαι θέα. Δεν ξέρουμε όλοι αυτό. Λοιπόν, και θα της φτιάξω και λίγο τα ρούχα μου. Τα ρούχα της βασικά. Ναι. Έχω αυτό να το πάρω και αυτό. Βουάλα. Άιντε. Sorry παιδιά που κολλάει λίγο, αλλά... Κακό παιδάκι. Πολύ κακό. Πολύ κακό. Κακό λάπτοπ. Πολλά κακό λάπτοπ. Πάρα πολλά κακό. Θα της βάλω αυτό το τζιν σοκολά. Είναι τζιν σοκολά. Wow, είμαι θέα. Το ξέρουμε όλοι αυτό. Και αποθήκευση. Ναι. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας παιδιά. Ελπίζω να σας αρέσει. Like and subscribe. Ευχαριστώ πολύ. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 20 subscriber μου. Ευχαριστώ. Γεια σας.